Σε χρόνο μακρινό, σε μακρινούς τόπους, ο πλανήτης Νέο Τέξας μέσα στο διάστημα αρμενήσει. Έχει καλούς κατοίκους, μα και άγριους κακοποιούς. Και μεγάλη αταξία επικρατεί. Και μια μέρα ένας μοναχικός καβαλάρης εμφανίζεται με τη δύναμη του λύκου, του χερακιού, της αρκούδας, του πούμα, προστάτης του νόμου. Υπερασπιστής της ειρήνης, πρωταθλητής της δικαιοσύνης, ο Brave Star. Μάτια γερακιού, αυτιά λύκου, Brave Star. Δύναμη της αρκούδας, ταχύτητα του πούμα.